Πέτρο, τι είναι αυτό το BlackRock που ακούμε? Ελέγχουν πραγματικά την Ελλάδα? Ρε Στούι, κάτσε να σου πω την αλήθεια. Αυτοί δεν ελέγχουν την Ελλάδα. Την έχουν αγοράσει. Τι λες τώρα? Το BlackRock και το Vanguard είναι οι μεγαλύτεροι θεσμικοί αρπαχτές του πλανήτη. Διαχειρίζονται τρισεκατομμύρια. Και στην Ελλάδα έχουν βάλει χέρι σε το λιμάνι του Πειραιά, αεροδρόμια, δρόμους, εταιρείες ενέργειας, τράπεζες, ακόμα και σε χιλιάδες ακίνητα. Απίστευτο! Δηλαδή ελέγχουν τι πληρώνεις για να πας στο χωριό, τι πληρώνεις για ρεύμα, τι πληρώνεις για να πετάξεις και πόσο νίκη θα δίνεις τα επόμενα χρόνια. Εμείς πληρώσαμε μνημόνια, φόρους, περικοπές και στο τέλος τα καλύτερα κομμάτια της χώρας κατέληξαν σε ξένους funds. Μας ανάγκασαν να πουλήσουμε τα ασημικά μας σε τιμή ευκαιρίας και τώρα μας νοικιάζουν πίσω το ίδιο μας το σπίτι με υπέρογκο ενίκιο. Wow! Αυτό είναι το νέο είδος κατοχής. Δεν χρειάζονται τάγκς. Απλά περιμένουν να χρεοκοπήσεις, μπαίνουν μέσα, αγοράζουν τα πάντα φθηνά και μετά ελέγχουν την οικονομία σου από μακριά. Είναι σαν να σου παίρνουν το σπίτι με εκβιασμό και μετά να σου λένε πλήρωσε νίκη, ρε μαλάκα. Ποιοι κερδίζουν? Οι μεγάλοι funds, οι τράπεζες και οι πολιτικοί που τους άνοιξαν την πόρτα. Εμείς μένουμε με ψίχουλα, υψηλούς φόρους και ξένα αφεντικά στα λιμάνια και τα αεροδρόμια. Και τι κάνουμε, Πέτρο? Εγώ λέω την αλήθεια δυνατά. Κρατάω το κομπολόι και περιμένω την ημέρα που ο κόσμος θα καταλάβει ότι πουλάμε τη χώρα μας κομμάτι-κομμάτι. Γιατί αν συνεχίσουμε έτσι, σε λίγα χρόνια θα είμαστε ενοικιαστές στον τόπο μας και θα πληρώνουμε νίκη στους Αμερικανούς funds.